Το 2016 θα είναι μια δύσκολη χρονιά, μια χρονιά, μια σειρά ετών που έρχονται, που έχουμε μπροστά μας και θα είναι πολλές αλλαγές, πολλές ανακατατάξεις. Ας φροντίσουμε το 2016 να ξεκινήσουμε έστω κάπως πνευματικά, να μπορέσουμε να προετοιμαστούμε για τις δοκιμασίες που έρχονται. Ξέρω πολύ τώρα θα λέτε τα δικά σας, αλλά όπως έχετε δει, αρκετά έχουν γίνει από αυτά που έχουμε πει κατά καιρούς. Οι προφητείες εξελίσσονται, τώρα μην τα ξαναλέμε. Θα ήθελα να πω σε όλους, έτσι μέσα από την καρδιά μου, εύχομαι ό,τι καλύτερο να στέλνει ο Θεός στην κάθε ψυχή. Πρέπει να καταλάβουμε ότι χωρίς Χριστό, χωρίς Θεό, δεν κινείται φύλλο. Όποιος δεν έχει πνευματικό, ας βρει ένα πνευματικό, να τον ρυθμίσει, γιατί χωρίς πνευματικό είναι σαν να κινούμαστε οδηγοί σε μια κατηφόρα, σε ένα αυτοκίνητο, με δεμένα τα μάτια, χωρίς να έχουμε κανένα να μας λέει πού να στρίψουμε το τιμόνι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και να στείλω και τις ευχές μου στους πατέρες εντός και εκτός του Αγίου Όρους, σε όλη μου την οικογένεια, σε όλους τους φίλους, σε όλους τους εν Χριστώ αδερφούς και αδερφές, σε όλο τον κόσμο, να έχετε όλοι ένα πνευματικό, ένα επικοδομητικό 2016, με μετάνοια, με ταπείνωση, με αγάπη, με συγχωρητικότητα, με καλοσύνη, με πραότητα, με σοφροσύνη, με σοφία, με φως, με αλήθεια, με δικαιοσύνη. Όλα αυτά είναι έννοιες που τα έχουμε ξεχάσει, καιρός να τα ξαναθυμηθούμε. Ευχαριστώ όλους όσους με έχουν βοηθήσει κατά καιρούς. Εντάξει, θα έχετε την ευκαιρία να με βοηθήσετε κι άλλο δηλαδή. Ευχαριστώ και τους πατέρες, γιατί χωρίς τους πατέρες δεν θα ήταν πολύ ρόδινα τα πράγματα. Και να ευχηθώ όσο εδώ πιο γρήγορα τούτη η ανθρωπότητα να φτάσει στην ειρήνη, στην ομόνοια, στη σύμπνοια, να φτιάξουμε λίγο τον πλανήτη, γιατί έχουμε αποτύχει παντελώς. Να είστε όλοι καλά, καλή δύναμη, όποιος είναι να διασκεδάσει ας το κάνει με σωστό τρόπο, καλύτερα να αποφύγουμε τα παλαβά. Και εδώ θα είμαστε και το νέο έτος, δεν ξεμπερδεύετε έτσι εύκολα από μένα. Θα σας ζαλίζω για πολλά χρόνια ακόμα. Καλή χρονιά, με δύναμη, με υγεία, και με το νέο έτος του χρόνου δηλαδή θα τα ξαναπούμε με περισσότερη όρεξη. Να είστε όλοι καλά, καλή δύναμη, ο Θεός μαζί μας.